Καλλιτεχνική εκδήλωση αφιέρωμα στο μεγάλο μουσικό συνθέτη Μάνο Λοΐζο διοργάνωσε χθες το βράδυ η Ιδιωτική Σχολή Φόρουμ στο Δημοτικό Θέατρο Στροβόλου. Το μουσικό αφιέρωμα για το μουσικοσυνθέτη Μάνο Λοΐζο έφερε τον τίτλο «Θα ήταν ο κόσμος μαγικός, παράδεισος ή πλάση» και παρουσιάστηκε από 100 μαθητές της Ιδιωτικής Σχολής Φόρουμ στο Δημοτικό Θέατρο Στροβόλου. Στη ζωή, τη δισκογραφική δουλειά και στις συνεργασίες του Μάνου Λοΐζου αναφέρθηκε η διευθύντρια της Σχολής Φόρουμ, Αντιγόνη Τζαπούρα. Στην 20η μουσική του διαδρομή, ο Μάνος Λοΐζος έγραψε μερικά από τα σπουδαιότερα ελληνικά τραγούδια, τα οποία αγαπήθηκαν πολύ και συντροφεύουν διαχρονικά τη μία γενιά μετά την άλλη, από τη δεκαετία του 60 μέχρι και σήμερα. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε με τη στήριξη εταιρείας Lois Builder.